περί ανέμων και υδάτων. Η εκπομπή του Δημήτρη Κατερίνη μέσα από το Greek Radio Web Channel. Espresso Bar. Σε ένα όμορφο και ζεστό περιβάλλον απολαμβάνετε τον καφέ ή το ποτό σας, ταξιδεύοντας στον κόσμο των γεύσεων με τα νόστιμα σνακς που διαθέτουμε. Doritas Espresso Bar, στην Περαχώρα Κορινθίας, τηλέφωνο 27440 79850, ανοιχτά καθημερινά. Καλησπέρα. Καλησπέρα φίλοι ακροατές του Greek Radio. Καλησπέρα, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη σε όλο τον κόσμο. Ελπίζω να περάσατε όσο μπορείτε καλύτερα κάτω από αυτές τις δύσκολες συνθήκες που ζούμε. Μας λείψατε. Μας λείψατε πραγματικά. Και εμένα μου έλειψε. Μου έλειψε αυτό το μικρόφωνο να μπορώ να βγάζω από μέσα μου έτσι τον θυμό, την πίκρα αλλά και τις ανησυχίες μου και να τις μοιράζομαι μαζί σας. Και σήμερα ζωντανά εδώ κάθε Παρασκευή, όπως έχουμε πει, με έναν εκλεκτό καλεσμένο, το οποίο σε λίγο θα τον παρουσιάσω, αλλά πρωτού πάμε σε αυτό, έτσι θα ήθελα να κάνουμε έτσι μια μικρή ανασκόπηση σε όλα αυτά τα γεγονότα τα οποία συμβαίνουν στη χώρα μας και όχι μόνο. Καταρχήν να πούμε ένα μεγάλο συγχαρητήρια στην ομάδα του Ολυμπιακού, η οποία επάξια πέρασε στο τελικό. Μπράβο της, μπράβο ασχέτως τι ομάδα υποστηρίζουμε. Είναι μια ελληνική ομάδα η οποία προχωράει μπροστά, και πάλι συγχαρητήρια. Και όχι μόνο στην ποδοσφαιρική ομάδα, αλλά και σε πολλές άλλες ομάδες οι οποίες διεκδικούν τίτλους και πάνε πάρα πολύ καλά στην Ευρώπη. Από πού να αρχίσω? Ας αρχίσουμε λίγο από έτσι, το lifestyle. ΣΥΡΙΖΑ και Άρης Πηλιοτόπουλος. Το νομίζω όλοι τον ξέρατε τον Άρη Πηλιοτόπουλο, της Νέας Δημοκρατίας τέλεχος, ξαφνικά εισχωρεί στο ΣΥΡΙΖΑ, πολλά λέγονται, πολλά συζητιόνται. Τώρα τι ενώσεις είναι αυτές, χημικές ενώσεις είναι αυτές, δεν γνωρίζω και δεν ξέρω πού θα καταλήξουν και αν έχουν νόημα τελικά όλες αυτές οι χημικές ενώσεις τη στιγμή που καίγεται το σύμπαν. Πραγματικά εμείς ασχολιόμαστε, δεν ξέρω με τι ασχολιόμαστε. Να πούμε ότι εκείνο, τουλάχιστον εμένα, που με εκνεύρισε, είναι η δίκη για το μάτι, φίλοι μου. Τελικά, εν ολίγης, όλοι αθώοι. Αυτό έγινε. Μην ακούτε που σας είπαν ή μας λένε μέσα από τα μέσα μαζικής συσκότησης ότι κάποιοι τιμωρηθήκαν. Δεν τιμωρήθηκε κανένας, φίλοι μου. Με 5 χρόνια φυλακή κανένας δεν τιμωρήθηκε. Απέναντίας μάθαμε ότι τα στελέχη, αυτά τα οποία πραγματικά ήταν υπεύθυνα και αυτά που έπρεπε να πάνε φυλακή ισόβια για ό,τι έγινε, αναβαθμίστηκαν. Πήραν γαλόνια. Και από ποιον τα πήραν τα γαλόνια? Από την κυβέρνηση του κυρίου Μητσοτάκη. Το ένα χέρι νύβει τ' άλλο. Έτσι λέω εγώ, ο κακοπροαίρετος, ο κακός. Να πούμε για τα Τέμπη. Τι να πούμε για τα Τέμπη?
κάθε μέρα βγαίνουν ιστορίες, βγαίνουν λεπτομέρειες ανατριχιαστικές. Και αυτοί προσπαθούν να μας πείσουν ότι όλα γίνονται όπως πρέπει να γίνουν. Που ακόμα μανάδες και πατεράδες δεν έχουν βρει ούτε τρίχα από τα παιδιά τους, ψάχνοντας τα χώματα. Να πούμε για την αποφυλάκηση Μιχαλολιάκου. Άλλα περίεργα και εκεί παιχνίδια. Πολύ περίεργα παιχνίδια, φίλοι μου. Να πούμε για τους Σπαρτιάτες που τους βγάλανε εκτός, τώρα ξυπνήσανε, να τους βγάλουν εκτός των εκλογών σε ευρωεκλογές. Γιατί τα ανεχόμαστε όλα αυτά? Γιατί τα τρώμε έτσι τόσο εύπεπτα? Άραγες, τι είναι αυτό που μας ποτίζουν? Γιατί μάλλον μας ποτίζουν κάτι, δεν δικαιολογείται όταν στην Αμερική ξεσηκώνονται οι φοιτητές, τα πανεπιστήμια από άκρη σε άκρη καίγονται για τη γενοκτονία των Ισραηλινών εναντίον των Παλαιστινίων, και εμείς εδώ λίγο κρασί, λίγο θάλασσα και τα γόρι μας. Αυτό κάνουμε εμείς εδώ. Έχουμε στείλει και το πλοίο μας, την Ύδρα, η οποία πραγματικά είναι σε μια επικίνδυνη ζώνη. Και εντωμεταξύ άλλες χώρες δεν έχουν στείλει ούτε μία βάρκα κάτω εκεί. Εμείς όμως πρώτοι σε όλα, πρώτοι. Αλήθεια ακούσατε κάποιον κυβερνητικό παράγοντα να πει κάτι για το Ισραήλ? Εδώ στην Ελλάδα εννοώ. Όχι. Μέχρι και ο Μπάιντεν βγήκε τώρα και είπε ότι μέχρι εδώ. Μην κάνετε κανένα αστείο και μπείτε στη Ράφα. Εμείς εδώ περιμένουμε τον κύριο Ράμα από την Αλβανία και βάζουμε υποψήφιο τον κύριο Μπελέρη, ο οποίος έχει ένα ποινικό κώδικα πίσω του αρκετά μεγάλο. Τώρα αν υφίσταται ή όχι δεν ξέρω. Και έχουμε και τον κύριο Μητσοτάκη, ο οποίος θα επισκεφτεί, λέει, την Τουρκία. Ποια Τουρκία, φίλοι μου? Ποια Τουρκία? Έχετε ακούσει την υποτιθέμενη Ευρώπη? Ευρώπη, ενωμένη Ευρώπη. Να πάρει κάποιο μέτρο ή οτιδήποτε εναντίον της Τουρκίας? Έχετε ακούσει να υπάρχει κάποιος λόγος να βγαίνει εναντίον της Τουρκίας? Όχι. Ούτε θα υπάρξει. Και βγαίνει ο Ερντογάν, μιλάει για θαλάσσια πάρκα, για Καζάν στο Αιγαίο, τα νησιά αυτά είναι δικά μας, τα πάντα. Αλήθεια, το διεθνές δίκαιο γιατί δεν το χρησιμοποιούμε? Γι' αυτό το συγκεκριμένο θα φροντίσω ο σταθμός μας και εγώ προσωπικά με 2 διακεκριμένα στελέχη να γίνει μια εκπομπή, φίλοι μου. Θα έχει μεγάλο ενδιαφέρον για το διεθνές δίκαιο και όχι μόνο. Να πούμε για τους περιβόητους δημοσιογράφους που βγαίνουν στα πάνελ, οι οποίοι είναι διορισμένοι στο Μαξίμου και προσπαθούν να μας πείσουν και να κάνουν δημοσιογραφία αυτοί οι άνθρωποι, και τους ακούμε, που είναι πάνω από 100 δημοσιογράφοι διορισμένοι. Είναι αυτοί οι κοντιλογράφοι που γράφουν συνέχεια και στηρίζουν το σύστημα αυτό, το σάπιο σύστημα, φίλοι μου. Βλέπετε, τα παίρνω έτσι κομμάτι, σας τα λέω. Όλα αυτά βέβαια με τον προσκεκλημένο μου θα τα αναδείξουμε. Θα έχουμε μια πολύ ωραία συζήτηση. Να πούμε ότι την περιβόητη τώρα, όπως την ονομάζουμε τα πρώην Σκόπια, το ονομάζουμε Βόρεια Μακεδονία τώρα, έτσι, με τις εκλογές που κάνανε, ότι πήραν μεγάλους ψήφους το Εθνικιστικό Κόμμα, δηλαδή η άκρα δεξιά, η οποία υποστηρίζει ότι η Θεσσαλονίκη είναι το λιμάνι μας, ή τα ξεχάσαμε αυτά? Για τη Νέα Δημοκρατία μιλάω περισσότερο, η οποία, αφήστε το ΣΥΡΙΖΑ τι έκανε, την έκανε, το έκανε και την έκανε.
Μιλάω για τη Νέα Δημοκρατία, η οποία κυκλοφορούσε με τις περικεφαλές, θα θυμάστε, τα συλλαλητήρια και όλα αυτά. Και τώρα τι κάνουμε, αβαβάου απαπάου. Λοιπόν, είναι πολύ δύσκολες συνθήκες, πολύ δύσκολα τα πράγματα για τη χώρα μας. Η ακρίβεια μαστίζει και χτυπάει ανελαίητα τα ελληνικά νοικοκυριά. Οι αριθμοί ακμάζουν όμως κατά τον κύριο Μητσοτάκη, αλλά ο κόσμος υποφέρει. Να μην το ξεχάσω, για τους ψεκασμένους. Θυμάστε τι μας λέγανε για αυτούς που φωνάζαμε για τα εμβόλια, ότι πρέπει να προσέχουμε, μήπως δεν πρέπει να τα κάνουμε, αφού δεν έχουν πιστοποιημένα και είμαστε ψεκασμένοι, είμαστε άρρωστοι, είμαστε βλάκες. 1002 λέγανε σε όλους αυτούς τους αρνητές, να το πω έτσι. Είδατε τι έκανε η AstraZeneca. Τα απέσυρε άρον για παρενέργειες. Ακούσατε κανένα κανάλι να πει τίποτα? Μα φυσικά και όχι, φίλοι μου. Μα φυσικά και όχι. Ποτέ δεν θα το πούν αυτό. Θα πούνε ότι γιατί η von der Leyen, πώς τη λένε, ότι κατηγορείται για κερδοφορία δισεκατομμυρίων στη τσέπη της από τα εμβόλια. Όχι. Κανένας δεν το πει. Εννοείται πως όχι. Εδώ δεν είπαν οι αθεόφοβοι, και μιλάω για τα ελληνικά μέσα συσκότησης, για την μεγάλη αντιφασιστική νίκη της Ρωσίας έναντι του γερμανικού άξονα 9 Μαΐου που γιορτάζεται. Τίποτα. Τόσο πουλημένα, εξαγορασμένα, χειραγωγημένα, όλα μαζί μέσα, τα οποία μας κυβερνούν. Όπως είδατε, έβγαλα από μέσα μου όλες αυτές τις απορίες, τις μοιράστηκα μαζί σας. Πιστεύω ότι πολλά από αυτά που είπα τα συμμερίζεστε, τα σκέφτεστε. Άλλοτε άλλοι συμφωνείτε, άλλοι δεν συμφωνείτε, αλλά νομίζω όλοι μέσα σας έχετε τέτοιες πικρίες. Άρα η χώρα μας πού βαδίζει, φίλοι μου? Στο άγνωστον? Στο άγνωστο με βάρκα την ελπίδα? Μάλλον εκεί βαδίζει. Χωρίς σχέδιο, χωρίς τίποτα, φίλοι μου. Μια αγροτιά η οποία υποφέρει, ένα πρωτογενή τομέα ο οποίος λιγοστεύει μέρα με τη μέρα, με τους ολιγάρχες οι οποίοι ελέγχουν τα πάντα, όλα τα σούπερ μάρκετ, ό,τι αγοράζουμε, ελέγχουν τους πάντες και τα πάντα, όλες τις τιμές. Καλό είναι να παρακολουθείτε, να βλέπετε τι γίνεται. Δεν τους αγγίζει κανένας, ούτε πρόκειται να τους αγγίξει κανένας, φίλοι μου. Λοιπόν, πολλά και διάφορα θα πούμε σήμερα. Πολλά από αυτά, όπως σας προείπα, θα τα μοιραστούμε με τον καλεσμένο μου. Σήμερα θα έχω καλεσμένο τον κύριο Βάκη Τσιομπανίδη, πρόεδρο του Αγροτικού Κτηνοτροφικού Κόμματος Ελλάδος. Η αλήθεια είναι ότι και εγώ προσωπικά δεν το ήξερα τόσο καλά αυτό το κόμμα. Σήμερα θα το γνωρίσουμε, θα γνωρίσουμε τον άνθρωπο αυτόν και θα συζητήσουμε μαζί του πολλά και διάφορα. Ας κάνουμε ένα μουσικό χαλί μέχρι να επικοινωνήσω μαζί του και εδώ είμαστε πάλι μαζί, φίλοι μου. Σάββατο και από βραδό και άσε τη λίμνη στην Αριστοτέλους που γερνάς. Έβγαζα απ' τις τσέπες μου φλούδες μανταρίνι
σου ρίχνα στα μάτια να πονάς. Πέσαν οι μικρότεροι κλέφτες κι αστυνόμους, ήταν αρχηγός ή αργυρό και φωτιές ανάβανε στους απανοδρόμους. Τα Γιάννη θα ήτανε φαρό. Βγάζανε τα δίκοχα οι παλιοί φανταροί, γεμίζει πλατεία από παιδιά κι ήταν ένα πράσινο φεγγάρι να σου μαχαιρώνει την καρδιά. Φίλοι μου ακροατές, μην ξεχνάτε ότι ακούτε τον Greek Radio, τον κορινθιακό διαδικτυακό σταθμό, και όπως ήδη σας έχω πει, έχω σήμερα έναν εκλεκτό για μένα καλεσμένο, τον κύριο Βάκη Τζιομπανίδη. Είναι πρόεδρος του Αγροτικού Κτηνοτροφικού Κόμματος Ελλάδος. Τον ευχαριστώ από την καρδιά μου που αποδέχτηκε την πρόσκληση αυτή και θα μοιραστούμε μαζί του μια πολύ ωραία συζήτηση για πολλά και ενδιαφέροντα θέματα. Κύριε Βάκη, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή μας. Καλησπέρα και χρόνια πολλά. Να είστε καλά, να είστε καλά. Σας ευχαριστώ καταρχήν για την αποδοχή. Καταρχήν θα ήθελα να μου πείτε έτσι για το κόμμα αυτό 5 πραγματάκια, γιατί πολλοί ακροατές δεν το γνωρίζανε, δεν το ξέρουν, ίσως είναι οφείλεται και στην λίγη ενημέρωση η οποία υπάρχει γύρω από αυτό. 2 πραγματάκια μας πείτε για το κόμμα σας. Το θέσατε πάρα πολύ καλά. Οφείλεται στην έλλειψη ενημέρωσης. Το ΑΚΕΛ ιδρύθηκε το 2014. Έκτοτε μετέχει συνεχώς σε όλες τις εκλογικές αναμετρήσεις πριν της τελευταίας, όπου κρίναμε ότι λόγω του εκλογικού νόμου, εάν δεν παίρναμε το ποσοστό του 3% που απαιτείται για να μπει στη Βουλή, κουβαλούσαμε ψήφους για το πρώτο κόμμα, δηλαδή για την κυβέρνηση Μητσοτάκη. Κάτι το οποίο δεν θα ήθελα επουδενή να το κάνω και επουδενή να το επομισθώ. Αυτό ήταν ο λόγος που δεν κατεβήκαμε στις τελευταίες εκλογές. Το ΑΚΕΛ έχει μια πάρα πολύ σοβαρή δράση όλα αυτά τα χρόνια. Είμαστε καθημερινώς στην επικαιρότητα. Έχουμε 37 αναφορές στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. 3 φορές πήγα στις Βρυξέλλες να στηρίξω τις αναφορές μας. Κερδίσαμε, αλλάξαμε ευρωπαϊκή νομοθεσία αρκετές φορές προς όφελος των Ελλήνων αγροτών. Εμείς ήμασταν στην ουσία αυτοί που φέραμε το ακατάσχετο, την τροπολογία του ακατάσχετο για τις αγροτικές επιδοτήσεις με αγώνες πολλών χρόνων. Γενικά οποιοδήποτε ακροατής σας θέλει, ας μπει στον κόπο να κάνει μια αναζήτηση στο Google και να ψάξει να βρει τι είναι το ΑΚΕΛ με 2K και ποιες είναι οι δράσεις του όλα αυτά τα χρόνια. Πολύ σωστά, πολύ σωστά. Και εγώ μπήκα στον κόπο, έψαξα, βρήκα και πραγματικά η δράση είναι αξιόλογη και αξιέπαινη. Για να πάμε όμως τώρα. Άρα τώρα ξεκινάτε, διεκδικείτε μια θέση στο Ευρωκοινοβούλιο, το οποίο λαθασμένες αποφάσεις, θα το πω εγώ έτσι εντός εισαγωγικών, για τον αγροτικό πληθυσμό, για αυτές τις περιβόητες ΚΑΠ, οι οποίες ο Θεός να τις κάνει αποφάσεις, που μόνο φτώχεια φέρνουν στον αγροτικό πληθυσμό μέχρι σήμερα, και το πρωτογενή τομέα ο οποίος υποβαθμίζεται. Πιστεύετε ότι μέσα από τον αγώνα που θα κάνετε θα μπορέσετε μέσα σε αυτό όλο το κυκλώνα να καταφέρετε κάτι ουσιαστικό για τη χώρα μας? Κοιτάξτε να δείτε, εμείς χωρίς να είμαστε στην Ευρωβουλή έχουμε καταφέρει αρκετές φορές και αλλάξαμε ευρωπαϊκούς κανονισμούς και ευρωπαϊκή νομοθεσία μέσα από τις αναφορές που κάναμε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Ναι, θεωρώ ότι μπορούμε να αλλάξουμε πολλά, στο χέρι μας είναι. Φυσικά θα μου πείτε,
Ελάτε τώρα, εκλέξατε έναν ή δύο ευρωβουλευτές και τι έγινε? Είναι μια σταγόνα στον ωκεανό ανάμεσα στους 785 που έχει το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Όλη η Ελλάδα έχει 21, έτσι. Και πάλι δεν είναι τίποτα απολύτως. Εκεί ξέρετε τι απαιτείται. Χρειάζεται δυνατές ευρωπαϊκές συμμαχίες, τις οποίες το ΑΚΕΛ χρόνια τώρα τις έχει, έτσι. Μην ξεχνάτε ότι είμαστε αδερφοποιημένο κόμμα με το κίνημα 5 αστέρων της Ιταλίας, το οποίο ήταν και η κυβέρνηση στην Ιταλία. Έχουμε ευρωπαϊκή συμμαχία αυτή τη στιγμή με πάνω από 20 ευρωπαϊκά κόμματα. Πριν από 15 μέρες περίπου υπέγραψα στη Σόφια τη διακήρυξη της Σόφιας για μια ελεύθερη Ευρώπη, όπου μετήχαμε 9 ευρωπαϊκά κόμματα, που μόνο το ΑΚΕΛ ήταν έξω κοινοβουλευτικό. Όλα τα υπόλοιπα είχαν εκπροσώπους. Το κόμμα που μας κάλεσε στην Βουλγαρία, το Βαζράζδαν, το Αναγέννηση, έχει για παράδειγμα 36 βουλευτές. Έχει και εκπροσώπηση στην Ευρωβουλή. Όλα αυτά τα κόμματα που μετήχαν είναι κοινοβουλευτικά κόμματα και μόνο το ΑΚΕΛ ήταν εκτός Βουλής. Άρα έχουμε δυνατές ευρωπαϊκές συμμαχίες και όχι μόνο. Και όχι μόνο ευρωπαϊκές. Επειδή είμαστε πάντοτε υπέρ των συνεργασιών και των συμμαχιών, και τώρα κατεβαίνουμε στις εκλογές ως συμμαχία με το ΚΕΚΑ και το Μαζί για μια Ελεύθερη Ελλάδα. Αλλά θέλω να τονίσω ότι ως πρόεδρος του ΑΚΕΛ είχα την τιμή του 2022, σαν σήμερα, να είμαι προσκεκλημένος της κυβέρνησης της Ρωσίας στους εορτασμούς της νίκης επί του ναζισμού. Αυτό το τόνισα και εγώ στην αρχή της εκπομπής μου και είπα ότι δεν έχει καμία αναφορά, δεν έγινε, τουλάχιστον εγώ δεν άκουσα, τα μέσα μαζικής συσκότησης, όπως τα λέω εγώ, για αυτή τη συγκεκριμένη μέρα. Δεν αναφέρθηκε κανένα κανάλι, κανένας δεν είπε τίποτα. Παραποιούν την ιστορία. Ξεκάθαρα παραποιούν την ιστορία. Ενώ χθες γιορταζόταν η ημέρα της νίκης επί του ναζισμού, οι Ευρωπαίοι αποφάσισαν να φτιάξουν μια τεχνητή εορτή για να επικαλύψουν την ημέρα της νίκης και φτιάξαν την ημέρα της Ευρώπης. Εορτάζουμε την ημέρα της Ευρώπης και παραγνωρίζουμε το γεγονός ότι 30 εκατομμύρια Ρώσοι έχασαν τη ζωή τους για να είμαστε εμείς σήμερα ελεύθεροι. Αυτοί ήταν που πήγαν και ύψωσαν τη σημαία της ελευθερίας στο Βερολίνο. Εάν δεν ήταν η Ρωσία και οι αγώνες των Ρώσων, θα ήμασταν ακόμα υπό την πότα του Ναζί. Φυσικά... Ναι. Μ' ακούτε? Μ' ακούτε? Ναι, τώρα σ' ακούω. Κάτι έγινε, κάποιος μάλλον ενδιαφέρει πολύ η συνομιλία μας. Έτσι φαίνεται. Έχουμε ναι. Και οτακουστές. Μάλλον αυτό φαίνεται. Θα ήθελα λίγο ένα σχόλιο για τις πρόσφατες κινητοποιήσεις των Ελλήνων αγροτών. Ότι τον αγώνα που κάνανε, πιστεύετε ότι όλο αυτό που κάνανε είχε κάποιο αποτέλεσμα? Βγήκε κάτι από όλη αυτή την ιστορία? Ή ήταν μια παρέλαση, να πω εγώ, εντός εισαγωγικών? Και έτσι να ήταν, ακόμα και να πούμε ότι ήταν μια παρέλαση, ακόμα και να πούμε ότι ήταν μια φιέστα, πάλι είχε αποτέλεσμα. Είχε αποτέλεσμα σε ποιο σκέλος? Στο ότι δείξαμε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο ότι και η Ελλάδα αντιστέκεται. Βάλαμε και εμείς το δικό μας λιθαράκι σε αυτές τις δυναμικές κινητοποιήσεις των Ευρωπαίων συναδέλφων μας. Σε αυτές προσθέθηκε ότι και η Ελλάδα συμμετέχει και η Ελλάδα αντιδρά. Είναι σημαντικό, είναι πολύ σημαντικό. Αλήθεια τώρα, σύμφωνα με τα δικά μας τα πρότυπα, τα ελληνικά, βλέπουμε ότι η κυβέρνηση, η συγκεκριμένη, δεν ενδιαφέρεται για τον πρωτογενή τομέα, ούτε βοηθάει την ελάχιστη αγροτιά η οποία έχει ήδη απομείνει, έτσι. Βλέπουμε ότι η ακρίβεια στα ράφια, φτώχεια στις τσέπες των αγροτών και των μικροπαραγωγών, συνεταιρισμοί έχουν διαλυθεί. Για πέστε μας 5 πράγματα, εσείς που τα γνωρίζετε εκ των έσω πολύ πιο καλά. Καταρχάς θέλω να τονίσω το εξής, ότι όταν ο αγρότης βρίσκεται σε δυσχερή οικονομική θέση, αυτό μετακυλείται αυτόματα στον καταναλωτή. Ποια είναι μια δυσχερή θέση για έναν αγρότη κτηνοτρόφο, μελισσοκόμο, ψαρά? Είναι το κόστος παραγωγής, όταν το αυξάνουν το κόστος παραγωγής. Αυτό το κόστος παραγωγής όμως δεν το πληρώνει μόνος του ο αγρότης, αυτό μετακυλείται στο ράφι και μετακυλείται στο πορτοφόλι του κάθε καταναλωτή. Δηλαδή θέλω να τονίσω στους καταναλωτές, στους Έλληνες πολίτες, ότι ο επόμενος κρίκος
μετά τον αγρότη είναι ο καταναλωτής, είναι ο Έλληνας καταναλωτής. Γι' αυτό τους θέλουμε, γι' αυτό και πρέπει να είμαστε ως μια αλυσίδα σφιχτά δεμένοι και στην κυριολεξία να στηρίζουμε ο ένας τον άλλον στις δύσκολες στιγμές. Πραγματικά έτσι όπως το είπατε είναι. Ο αγροτικός κόσμος στην κυριολεξία βρίσκεται υπό πογκρόμ. Όταν φτιάξαμε το 2014 το Αγροτικό Κτηνοτροφικό Κόμμα Ελλάδος, το ΑΚΕΛ, ήμασταν 1 εκατομμύριο άνθρωποι. Και τότε θυμάμαι που έλεγα, χαρακτηριστικά θυμάμαι δικιά μου φράση που έλεγα τότε, 1 εκατομμύριο άνθρωποι μαζί με τις οικογένειές μας μπορούμε να έχουμε αυτοδύναμη κυβέρνηση και όλοι να παρακαλάνε τον αγροτικό κόσμο. Σήμερα το 1 εκατομμύριο που ήμασταν το 2014, ξέρετε πόσο απέμεινε? 1 εκατομμύριο δηλώσεις καλλιέργειας τότε, σήμερα έχουμε 670.000 δηλώσεις καλλιέργειας. Οι υπόλοιποι που πήγαν, εξανεμίστηκαν, δεν ξέρει κανείς, έτσι. Γιατί και ο αγρότης, αν παρατήσει το επάγγελμα, αν φύγει με εθελουσία έξοδο από το επάγγελμα, δεν πρόκειται να πάρει ούτε ταμείο ανεργίας, ούτε και καταγράφεται πουθενά. Σωστά, πολύ σωστά. Έτσι είναι. Έτσι είναι ακριβώς. Και δεν ξέρω, αυτή η κατρακύλα, γιατί δεν υπάρχει stop σε αυτό. Η συγκεκριμένη κυβέρνηση δεν έχει καμία διάθεση να επενδύσει στο πρωτογενή τομέα, δεν έχει καμία διάθεση να στηρίξει. Βλέπαμε στο Θεσσαλικό κάμπο, έτσι, τι ζημιά έχει γίνει. Ακόμα δεν έχουν πληρωθεί οι ανθρώποι. Ακόμα ένα τεράστιο έκταση μένει ακαλλιέργητη. Ακόμα κάποιοι δεν έχουν πάρει την πρώτη αρρωγή. Κάποιοι έχουν πάρει και την τρίτη, κάποιοι δεν έχουν πάρει την πρώτη. Οι αποζημιώσεις και όλα αυτά τα οποία τάξαν, λέγαν και το μέτρο 5,2 για παράδειγμα, το οποίο ήταν αντικατάσταση του ζωικού κεφαλαίου και των σταυλικών εγκαταστάσεων με 100% επιδότηση από το κράτος. Αρχίζουν τώρα. Φορολογική ενημερότητα, ασφαλιστική ενημερότητα. Δεν πρέπει να χρωστάς δηλαδή, έτσι. Φύση αδύνατον αυτό, έτσι. Φύση αδύνατον να μην χρωστάς. Ναι, θα έπρεπε να είχες όχι άδεια προσωρινού παραπήγματος όπως είναι το 85% των σταυλικών εγκαταστάσεων στην Ελλάδα, να έχεις σταυλική εγκατάσταση με οικοδομική άδεια και με άδεια από την πολεοδομία και με άδεια λειτουργίας και δεν ξέρω και εγώ τι άλλο. Ζητάνε δηλαδή πράγματα τα οποία το 95% των κτηνοτρόφων δεν μπορούν να τα έχουν. Άρα τους πετάει εκτός προγράμματος. Άρα είναι δώρον άδωρον και από την αρχή το έλεγα. Ακόμα και το ποσό που βγάλαν για αυτή τη δράση, τα 45 εκατομμύρια, δεν φτάναν ούτε για να κεράσει κουλούρια στους πλημμυροπαθείς κτηνοτρόφους, όχι για να τους αντικαταστήσει τα ζώα ή να τους φτιάξει στάβλους. Ήταν ένας εμπεγμός. Είναι φωτοβολίδες επικοινωνιακές της κυβέρνησης. Ήθελα να μοιραστώ μαζί σας την ανησυχία μου ότι πραγματικά ο αγροτικός πληθυσμός καταρχήν βρίσκεται αρκετά πίσω και σε μηχανήματα αλλά και σε συσκευασίες από άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Αυτό οφείλεται πάλι σε αποφάσεις κυβερνήσεων οι οποίες δεν θέλανε να αναβαθμίσουν την αγροτιά σε τέτοιο σημείο που να αρχίσει να παίρνει επάνω της. Πώς να το πω? Κοιτάξτε, πλέον έχουμε φτάσει σε μια φάση που στην κυριολεξία όλοι μας σκεφτόμαστε ακριβώς το ίδιο. Αξίζει τον κόπο να επενδύσουμε σε αυτό το οποίο κάνουμε? Πολλές φορές το έχω πει εγώ ως κτηνοτρόφος. Σκέφτομαι ακόμα και το καρφί που θα πάω να χτυπήσω στο στάβλο μου, όχι να κάνω καινούργιες επενδύσεις. Κάθε μήνας που περνάει βλέπουμε τα τιμολόγια του γάλακτος να πέφτουν. Εν αντιθέσει, ενώ εγώ βλέπω το τιμολόγιο του γάλακτος να πέφτει, εσείς βλέπετε την τιμή της φέτας, του γιαουρτιού, του γάλακτος που δίνετε στα παιδιά σας, στο ράφι να ανεβαίνει. Και πώς γίνεται αυτό? Ενώ πέφτει η τιμή στον παραγωγό, να ανεβαίνει η τιμή στον καταναλωτή. Για δείτε ποια είναι τα περιθώρια κέρδους που έχουν και οι γαλακτοβιομηχανίες, όχι τόσο, αλλά δείτε τα περιθώρια κέρδους και την αύξηση κερδών μεταφόρων των σούπερ-μαρκετάδων. Σωστά. Πολλά εκατομμύρια, δισεκατομμύρια βγάζουν στις πλάτες. Τριπλασιάσαν σχεδόν τα κέρδη τους από εποχής COVID έως και σήμερα. Και κανένας δεν το ελέγχει αυτό, έτσι. Δεν έχουμε έλεγχο της αγοράς. Εδώ μας λένε για ελεύθερη αγορά, για ελεύθερη οικονομία, για νεοφιλελευθερισμό. Θυμάστε όμως, θυμηθείτε επί COVID, ότι αποζημιώσαν την εταιρεία που είχε τα διόδια γιατί δεν περνούσαν πολλά αυτοκίνητα. Αποζημιώσαν την Aegean γιατί δεν πετούσαν τα αεροπλάνα. Τότε δεν είχαμε ελεύθερη αγορά, τότε είχαμε Σοβιετία. Σοβιετία επίσης είχαμε και έχουμε όταν βγαίνει ο Υπουργός Ανάπτυξης και λέει ότι το αρνί δεν πρέπει να πάει πάνω από τόσο, γιατί εγώ θα το βάλω στο καλάθι στην νοικοκυράς και θέλω να το αγοράσω κάτω από την τιμή κόστος από τον παραγωγό. Αυτό δεν είναι Σοβιετία χειρίστου είδους, δεν είναι νεοφιλελευθερισμός. Αυτό δεν τα κάνει ούτε ο Στάλιν. Σωστά.
Πολύ σωστά. Μέχρι και βγήκε ο υπουργός να πει γιατί αν θέλετε φθηνό αρνί, πάρτε μικρό αρνί. Το βαρύ αρνί είναι ακριβό. Το βαρύ αρνί είναι ακριβό αρνί και το ελαφρύ αρνί είναι φθηνό αρνί. Δηλαδή αυτές είναι φιλοσοφίες να πούμε που δεν τις έκανε ούτε ο Πλάτωνας στις φιλοσοφικές του συζητήσεις να πούμε. Δεν είναι πραγματικά. Αμπελοφιλοσοφίες στην κυριολεξία. Να πούμε και αυτό μου έχει κάνει εντύπωση και στην περιοχή μας εδώ. Εξακολουθούν να μας ενοχλούν. Ίσως γι' αυτό έχει ενδιαφέρον η συζήτηση μαζί σας. Και πάλι σας ακούω και πάλι είμαι εδώ πέρα. Κάτι γίνεται διακόπτει συζήτηση. Κάποιοι προσπαθούν να μας να μας πούν ποιοι είναι, να τους στείλουμε την εκπομπή μαγνητοσκοπημένη, να την ακούσουν, να μην χάσουν ούτε λέξη να πούμε. Μου κάνει εντύπωση και στην περιοχή μας εδώ ότι αρχίσαν οι πολλοί αγρότες, βέβαια κάτω από απόγνωση, όπως το είπατε, ότι δεν επενδύουν, να δίνουν τεράστιες εκτάσεις φωτοβολταϊκά. Βλέπουμε τι γίνεται. Τεράστιες εκτάσεις γεμάτες με καθρέφτες, έτσι, και χωράφια τα οποία μένουν ανεκμετάλλευτα. Εκεί πάλι δεν ξέρω εκεί τώρα πώς μπορεί αυτό. Υπάρχει περίπτωση να διορθωθεί, περίπτωση. Δεν ξέρω. Κάποτε εν είδη αστείου, όταν δεν πήγαινε καλά η χρονιά και ρωτούσαμε τι θα σπείρουμε του χρόνου, λέγαμε λαμπογιάλα. Τώρα έχει τελειώσει το αστείο. Τώρα σπέρνουμε λαμπογιάλα, σπέρνουμε καθρεφτάκια. Δυστυχώς η κυβέρνηση έχει ακριβώς αυτήν τη ρότα, αυτή τη γραμμή. Να γίνουμε η μπαταρία της Ευρώπης. Να γίνουμε η μπαταρία της Ευρώπης. Και μάλιστα ο Πρωθυπουργός μας από βήματος της Βουλής, έχω τα βίντεο κρατημένα και τα έχω βγάλει και πάμε πολλές φορές και στο TikTok, λέει το εξής, τραγικό για μένα έτσι, αλλά το λέει από βήματος της Βουλής. Λέει ότι το μεγαλύτερο αποτύπωμα άνθρακα στην ατμόσφαιρα το αφήνει ο πρωτογενής τομέας, η γεωργία και η κτηνοτροφία. Στόχος της κυβέρνησής μας είναι να το μηδενίσουμε, αλλά το μεγάλο πρόβλημα αυτού του εγχειρήματος είναι πώς θα στρέψουμε τους Έλληνες καταναλωτές στο να μην τρώνε κρέας. Και τι θα τρώω, ρωτάω εγώ, κύριε Μητσοτάκη, τα κατσαριδοσκόλικα και το τεχνητό κρέας που κατασκευάζει ο φίλος σας ο Bill Gates. Ναι, ακριβώς. Εκεί θέλουν να μας οδηγήσουν. Έτσι φαίνεται. Αυτή είναι η γραμμή. Και θα τα καταφέρουν. Να είστε σίγουροι ότι θα τα καταφέρουν. Νομίζω ένας μεγαλοαγρότης είχε βγει και είχε πει ότι όταν σταματήσει τελικά ο πρωτογενής τομέας στην Ελλάδα θα πεινάσετε και θα τρώτε και μέχρι και κατσαρίδες. Εκεί θα φτάσουμε. Θα φτάσουμε στην κυριολεξία εκεί και αυτό δεν είναι πλέον αστείο, έτσι. Είδαμε στο Μεσολόγγι με την πολιορκία του Μεσολογγιού και την ηρωική έξοδο ότι φάγανε στο τέλος μέχρι και τα ποντίκια. Όταν ο άνθρωπος πεινάει, όταν δεν θα έχεις να ταΐσεις το παιδί σου, ήδη πλέον δεν σκεφτόμαστε το ποιοτικό προϊόν, ψάχνουμε στο σούπερ μάρκετ το φτηνό. Δυστυχώς είχε αλλάξει η διατροφική μας αλυσίδα προς το χείριστον, έτσι. Το έχουμε... Μα οι περισσότεροι σταματήσαν να καταναλώνουν φέτα και στρέφονται στο λευκοτήρι, που ανάθεμα αν είναι λευκοτήρι και δεν είναι σκονόγαλα ή οτιδήποτε άλλο, έτσι. Να είναι ορί γάλακτος ή οτιδήποτε άλλο, να είναι οποιαδήποτε χημεία. Έχουμε σταματήσει να καταναλώνουμε ελαιόλαδο και καταναλώνουμε κακής ποιότητας ηλιέλαια. Ηλιέλαια, σπορέλαια, αραβοσιτέλαια, ό,τι θέλετε. Όλα μέχρι και λάδια μηχανής μπορεί να καταναλώνουμε και να μην το γνωρίζουμε. Ναι, γιατί δεν υπάρχει έλεγχος στην αγορά, έτσι. Να δω, το λέμε, η αλήθεια είναι αυτή. Δεν υπάρχει κανένας έλεγχος στην αγορά. Είναι ανεξέλεκτη η αγορά πλέον. Μα το φαντάζεστε τώρα ότι μέσω Πάσχα, που έπρεπε να υπάρχει ο μέγιστος έλεγχος της αγοράς, είχαμε απεργία, να πούμε, των κτηνιάτρων και των υπαλλήλων των ΔΑΟΚ, οι οποίοι, να πούμε, και στην ουσία τι έγινε, κάναμε Πάσχα χωρίς να υπάρχει ουσιαστικός έλεγχος, να πούμε, στην αγορά. Ίσως γιατί θέλουν να περάσουν τα αρνιά από τη Βουλγαρία. Από τη Βουλγαρία αποκλείται να θέλαν να περάσουν, γιατί εμένα με πήραν τηλέφωνο από σφαγείο της Βουλγαρίας και μου ζήτησαν αν μπορούμε να βρούμε γύρω στα 1000 αρνιά από εδώ, από τη δικιά μας την περιοχή, επειδή είμαστε στα σύνορα με τη Βουλγαρία. Είχαν έλλειψη και να τα πληρώσουν περισσότερο από ό,τι πληρώνουν οι Έλληνες. Αλλά εδώ πέρα δεν υπήρχαν αρνιά. Αυτά τα αρνιά τα οποία είδαμε φτηνά να πωλούνται στα σούπερ μάρκετ, πιστεύω ότι ήταν Νέα Ζηλανδίας, ήταν κατεψυγμένα, ήρθαν, αποψήφθηκαν εδώ. Φάγαμε δηλαδή τα σκουπίδια του πλανήτη. Μπράβο μας. Και αυτό γίνεται όχι μόνο στα αρνιά, νομίζω γίνεται και στα λεμόνια, στις πατάτες, σε πολλά είδη τα οποία μπαίνουν ανεξέλεκτα στην αγορά μας, χωρίς να ξέρουμε πώς τα περιποιηθήκανε, τι φυτοφάρμακα βάλανε, τίποτα δεν έχουμε. Όχι, δεν υπάρχει κανένας έλεγχος και δεν υπάρχει κανένας έλεγχος όπως υπάρχει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ακόμα και για τα αμερικάνικα, έτσι. Δεν θα μιλήσω για τα Αργεντινής, για τις Αιγύπτου, για τις Τουρκίας. Εδώ όμως έχουμε ένα μεγάλο γιατί. Το ερώτημα είναι γιατί, ενώ έχουμε εμείς υπερπαραγωγή σε κάποια προϊόντα, παραδείγματος χάρη λεμόνια,
Ναι. Να φέρουμε λεμόνι από την Αργεντινή, ενώ τα δικά μας να πούμε σαπίζουν στα δέντρα. Γιατί να φέρω ντομάτα από την Τουρκία, όταν έχω εκείνη την εποχή ντομάτα της Ιεράπετρας από την Κρήτη? Γιατί να φέρω πατάτες της Αιγύπτου, όταν έχω του Νευροκοπίου? Γιατί. Θα σας πω εγώ το γιατί. Για να βγαίνει ο κάθε σκρέκας και ο κάθε υπουργός ανάπτυξης και να λέει ότι κρατάω χαμηλά τις τιμές. Όχι, φίλε μου, δεν κρατιούνται έτσι χαμηλά οι τιμές. Χθες άκουσα τον πρωθυπουργό της χώρας να λέει ότι δεν έχουμε ακρίβεια. Ασχέτως, λέει, και αν νομίζει ο καταναλωτής ότι αγοράζει ακριβά. Είμαστε τώρα, να μην πω καμιά κουβέντα του, τη θεωρεί ότι είμαστε. Δεν έχουμε ακρίβεια στην Ελλάδα. Είναι ανοησίες αυτά περί ακρίβειας. Κι όμως είμαστε η πιο ακριβή χώρα, είμαστε η δεύτερη πιο ακριβή της Ευρώπης, είμαστε η πιο ακριβή των Βαλκανίων. Έχουμε το μεγαλύτερο πληθωρισμό στα τρόφιμα και είμαστε η 10η παγκοσμίως. Θα μου πείτε όμως τώρα, μήπως αυτό, κύριε Τσομπανίδη, είναι παγκόσμιο φαινόμενο? Μήπως φταίει ο Πούτιν, μήπως φταίει ο πόλεμος, μήπως φταίει ο κακός μας ο καιρός? Όχι, δεν μας φταίει τίποτα. Θα σας πω ένα παράδειγμα μιας χώρας η οποία έχει από το χαμηλότερο σε πληθωρισμό τροφίμων πανευρωπαϊκά και παγκόσμια. Η Κύπρος. Με μόλις 2,80 όταν εμείς φτάνουμε το 8 και. Ξέρετε πώς πέτυχε η Κύπρος να έχει το χαμηλότερο πληθωρισμό στα τρόφιμα? Τη χαμηλότερη τιμή των τροφίμων. Κατέργησε το ΦΠΑ σε 1.200 είδη διατροφής και πρώτης ανάγκης. Εδώ τι μας λέγαν? Ότι αν καταργήσουμε το ΦΠΑ θα ωφεληθούν οι πλούσιοι και θα χάσουν οι φτωχοί. Μας λέγαν ότι η κατάργηση του ΦΠΑ δεν θα συντελέσει στην πτώση των τιμών και ότι θα το επιφοληθούν οι σούπερμαρκετάδες. Αυτά δεν έλεγε ο Άδωνης Γεωργιάδης? Αυτό λέγανε, και μάλιστα σε έντονο ύφορος, και μάλιστα περισσότερο από το κανάλι του Sky εκεί που γινόταν, εκεί γίνεται το πανηγύρι, και με τον κύριο Πορτοσάλτε, ο οποίος μας έλεγε... Πώς το λέμε το κανάλι? Sky Γάιδαρο? Ναι, Sky Γάιδαρος, ακριβώς, όπως το είπατε. Για να πάμε έτσι και λίγο στα πιο πολιτικά θέματα, έτσι, αφού είπαμε για την αγροτιά, είπαμε τελικά ο Θεός να δώσει το χέρι του, τουλάχιστον να είναι ενωμένοι οι αγρότες, γιατί όταν είναι ενωμένοι η αγροτιά μπορεί να κερδίσει πάρα πολλά πράγματα. Αυτό δεν το έχουμε καταλάβει. Όχι μόνο οι αγρότες, γενικά όλα τα επαγγέλματα διασπώνται και ο ένας βρίζει τον άλλον. Όταν κάνει απεργία οι αγρότες, βρίζουν οι άλλοι, κλείνουν τους δρόμους. Όταν κάνουν απεργία οι φορτηγατζίδες, βρίζουν οι άλλοι, οι επαγγελματίες, τους φορτηγατζίδες. Αυτό πρέπει να σταματήσει πλέον. Η Ένωση του Αγροτικού Κόσμου είναι ένα πολύ δύσκολο εγχείρημα. Όταν ξεκινήσαμε το 2014 να κάνουμε το Αγροτικό Κτηνοτροφικό Κόμμα Ελλάδος, τότε ο υφυπουργός ήταν ο Στέργιος Ροντούλης και μου πήρε τηλέφωνο. Και μου λέει: ρε, τι πας να κάνεις, τι αγροτικό κόμμα κάνεις? Λέω: αγροτικό κόμμα. Ρε, λέει, αυτή λαγή είναι να πούμε. Εσύ θα κοπαδιάσεις τους λαγούς? Είχε απόλυτο δίκιο. Αυτή είναι η άποψη που έχουν οι κυβερνώντες για μας. Ότι είμαστε λαγοί και ότι οι λαγοί δεν κοπαδιάζουν, άρα μπορούν να μας κάνουν ό,τι θέλουν, να μας συμπεριφέρονται όπως θέλουν, με τον χειρότερο δυνατό τρόπο, και βλέπουν ότι, όσο βλέπουν ότι εμείς δεν αντιδρούμε, τόσο εντείνουν αυτή την απέσια συμπεριφορά απέναντί μας. Αυτό κάνουν ακριβώς. Όσο δεν υπάρχει αντίδραση, τόσο περισσότερο αυτοί συνεχίζουν το ακάθεκτο έργο τους. Για να πάμε τώρα έτσι λίγο στα εσωτερικά μας. Πού να πρωταρχίσω εγώ τώρα? Τέλος πάντων, λοιπόν, κράτος δικαίου. Έτσι, είδαμε ότι επιτελικό κράτος δεν υπάρχει. Κράτος δικαίου το μάθαμε από την Ευρωπαία Εισαγγελέα, γιατί εμείς εδώ πέρα δεν ξέρω τι γίνεται. Την οποία απογορεύσαμε να μπει και να ελέγξει μέσα στο ελληνικό κράτος. Ναι. Εδώ πέρα είναι το εξής: για να αποκτήσουμε πλέον, να πούμε, κράτος δικαίου, θα πρέπει να δικάσουμε τη δικαιοσύνη. Ακριβώς. Είπατε την κατάλληλη λέξη. Βγαίνουν όλα τα πολιτικά κόμματα και εμένα αυτό μου κάνει τρομερή εντύπωση. Και μιλάνε όλοι: έχουμε εμπιστοσύνη στην ελληνική δικαιοσύνη. Ποια είναι η ελληνική? Γιατί κρυβόμαστε πίσω το δάχτυλό μας? Ότι δεν υπάρχει η ελληνική δικαιοσύνη αυτή που πρέπει να υπάρχει. Ότι διορίζονται τα μεγάλα στελέχη. Γιατί κρύβονται όλα τα κόμματα και όλοι οι αρχηγοί των κομμάτων και δεν λένε τις αλήθειες? Το ξέρετε ότι αν πάτε σε ένα δικαστήριο εσείς, εγώ έχω φάει τώρα τελευταία, έχω φάει και 37 μήνες φυλακή να πούμε, το τελευταίο διάστημα επικυβέρνησης Μητσοτάκη. Είμαι συνεχώς στα δικαστήρια υπόδικος να πούμε, και μαζεύω. Στο τέλος θα τις εκτίσω, θα με βάλουν μέσα να πούμε. Δεν υπάρχει περίπτωση να πούμε, θα με περάσουν βραχιολάκι και θα με πάνε μέσα. Τέλος πάντων, αν εσείς πάτε σε ένα δικαστήριο και αισθάνεστε ότι κακοδικαστήκατε, ότι ήταν κακή η απόφαση και δεν ήταν αυτή που θα έπρεπε, και βγείτε και διαμαρτυρηθείτε, το ξέρετε ότι αυτό τιμωρείται? Δεν μπορείς να κρίνεις
την απόφαση, σε ποια δημοκρατία το ακούσατε αυτό, ότι δεν μπορώ να κρίνω την απόφαση του δικαστηρίου? Σοβαρά τώρα. Είναι δημοκρατικό αυτό να μην μπορώ να κρίνω την απόφαση κάποιου δικαστή? Δεν είναι άνθρωπος ο δικαστής, τι είναι? Έχει το αλάθη του το Πάπα? Και όμως βλέπουμε ότι με την τελευταία δίκη με το Μάτι, που πραγματικά εκεί είναι τραγέλαφος, έτσι, δηλαδή αν υπήρχε πραγματικά δικαιοσύνη, με όλα αυτά τα νέα που ακούμε και τις πληροφορίες που ακούμε, έπρεπε να τους είχαν συλλάβει όλους κατευθείαν, όχι να τους αθωώσουν όπως τους αθωώσανε. Ακούμε ότι, δεν ξέρω, η δικαιοσύνη, οι εισαγγελείς οι οποίοι είναι σφιγμένοι, φοβούνται, από ποιος τους κρατάει? Για πείτε μου, γιατί να μην φοβούνται? Και ποια είναι η ερώτηση, ποιος τους κρατάει? Όταν διορίζονται και προάγονται από την κυβέρνηση, γιατί να μην φοβούνται και γιατί τους έχουν στο χέρι με την προαγωγή? Αν θα κάνεις κάτι που είναι κατά των συμφερόντων της κυβέρνησης, δεν θα πάρεις ποτέ προαγωγή. Ωραία, μπράβο μας, εντάξει. Άρα, αυτό είναι η ανεξάρτητη δικαιοσύνη? Όταν η δικαιοσύνη διορίζεται από την εκάστοτε κυβέρνηση, αυτό είναι η ανεξαρτησία της δικαιοσύνης? Ναι, και βγήκε και η εισαγγελέας εδώ δικιά μας του Αρείου Πάγου, η οποία είπε ότι το διαδίκτυο κάνει ζημιά, λέει. Κάνει ζημιά στη δημοκρατία, στη δημοκρατία μας. Όχι, κάνει ζημιά στους ίδιους. Ναι, γιατί μαθαίνουμε και ακούμε πράγματα τα οποία δεν πρέπει να ακούμε. Μα και το διαδίκτυο, αν δείτε τώρα το Facebook, στην κυριολεξία να πούμε, όπου ήταν στην αρχή να πούμε μια όαση ελευθερίας, βλέπουμε ότι φημώνεται ασύστολα. Έχουν βάλει εκεί ελεγκτές και το φημώνουν. Ναι, όταν ανεβάσεις κάποια πράγματα τα οποία δεν είναι αρεστά, ναι, εννοείται, σε κλείνουν, σε φημώνουν, βρίσκουν τον τρόπο αυτοί. Εμένα δεν με κλείνουν. Παλαιότερα με κλείνουν, επειδή όμως τους έχω φτάσει μέχρι εκεί που δεν έπαιρνε. Τους έφτασα παγκοσμίως, να πούμε, στο αφεντικό των fact checkers. Πλέον δεν με κλείνουν. Δεν μου γράφουν δηλαδή ότι σε κλείνουν, ξέρω εγώ. Τι κάνουν? Πατάνε το κουμπάκι και μειώνουν την αναγνωσιμότητα. Ανεβάζω εγώ κάτι πάνω. Έχω 10 like. Τι λέω εγώ μέσα μου? Ότι αυτό που έγραψε ήταν μια ανοησία, άρα δεν αρέσει τον κόσμο, άρα δεν μου πατάνε like. Σωστά, δεν είναι έτσι όμως. Ενώ έχω 5.000 φίλους, το βλέπει να πούμε το 5% από τους 5.000 ή το 3% ή το 1%. Οι περιβόητοι αλγόριθμοι Ακριβώς. Έτσι το κάνουν. Πραγματικά πάντως έχουμε μια κυβέρνηση η οποία δεν υπάρχει κράτος δικαίου σε καμία βαθμίδα. Βλέπουμε ότι η κοινωνία έχει αγριέψει πάρα πολύ. Έτσι βλέπουμε γυναικοκτονίες, βλέπουμε νεαρά παιδιά 14-15 χρονών να φτιάχνουν ομάδες και να αρχίζουν να μαχαιρώνονται μεταξύ τους. Έχει αγριέψει η κοινωνία μας, δεν είναι η κοινωνία αυτή που ξέραμε. Όλα αυτά πού μπορεί να οφείλονται? Ίσως και στο ότι υπάρχει και μια φτωχοποίηση μεγάλη, που είναι πάνω από 40% φτωχοποίηση. Δεν ξέρω, δεν υπάρχει οικογένεια, ορισμός της οικογένειας όπως υπήρχε. Όχι, είναι αυτό που είπατε στην αρχή. Είναι η φτωχοποίηση. Αν δείτε τώρα τα ποσοστά εγκληματικότητας στα γκέτο, στις φαβέλες, είναι πολύ μεγαλύτερα από ό,τι να πούμε σε κάποιες πλούσιες κοινωνίες. Όσο οδηγούμαστε και οδεύουμε προς τη φτωχοποίηση, τόσο θα ανεβαίνει η εγκληματικότητα. Τόσο ο κόσμος οδηγείται στην παράνοια και την παραφροσύνη. Τόσο ο κόσμος πάβει να λειτουργεί με λογική. Σε κάποια στιγμή, αν πεινάς, και εγώ και εσείς μπορεί να γίνουμε εγκληματίες, έτσι, αν πεινάνε τα παιδιά μας, μπορεί να πάμε να κλέψουμε, να γίνουμε αγιάννητες, να πάμε να κλέψουμε ένα ψωμί. Σωστά. Δυστυχώς ζούμε σε μια ευλογημένη χώρα που μπορεί να παράξει τα πάντα. Ζούμε σε έναν επίγειο παράδεισο, σε ένα μαγαζί γωνία, και αντί να έχουμε όλα τα ελέη του Θεού, φτάνουμε σε ένα σημείο να μην έχουμε τίποτα και να γινόμαστε ζητιάνοι, επέτες δόσεων των Ευρωπαίων, των πλουσίων ευρωπαϊκών χωρών. Ναι, να ψάχνουμε να πληρώνουμε τις δόσεις, όπως ακριβώς τις δόσεις να πληρώνουμε και μέχρι εκεί, τίποτα παραπάνω. Μα θέλω να σας πω ότι μέχρι το 1981, πριν να μπούμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στην ΕΟΚ τότε, η Ελλάδα είχε διατροφική αυτάρκεια 117%. Δηλαδή αυτό σημαίνει ότι καλύπταμε όλες μας τις ανάγκες και κάναμε και κάποιες εξαγωγές. Σήμερα έχουμε πέσει κάτω από το 20%. Τι τρώμε? Εισαγόμενα. Που αυτά τα εισαγόμενα δεν θέλουν χρήματα για να τα αγοράσουμε ώστε να έρθουν στην Ελλάδα? Φυσικά και θέλουν. Πού τα βρίσκουμε αυτά τα χρήματα? Όλα αυτά έρχονται μέσω δανεισμού. Αυτός είναι και ο λόγος που με τόσα χρόνια σκληρής λιτότητας, μνημονίων και όλα αυτά, αντί να έχει μειωθεί το χρέος μας, αυτό κάθε δευτερόλεπτο που περνάει αυξάνεται. Γιατί αυξάνεται? Γιατί συνεχίζουμε να δανειζόμαστε. Γιατί δανειζόμαστε? Γιατί δεν μπορούμε να ταΐσουμε το λαό μας πλέον χωρίς να δανειστούμε.
τρώμε με δανεικά, το αντιλαμβάνεστε. Γιατί έχουμε ένα κράτος, εδώ είναι και η βασική κοσμοθεωρία για το Αγροτικό Κτηνοτροφικό Κόμμα Ελλάδος. Έχουμε ένα κράτος το οποίο θέλει να έχει τριτογενή τομέα, να έχει δηλαδή παροχή υπηρεσίας και υπάλληλο, δημόσιο υπάλληλο και ιδιωτικό υπάλληλο, χωρίς να έχει δευτερογενή, χωρίς να έχει μεταποίηση, βιοτεχνία, βιομηχανία και χωρίς να έχει πρωτογενή. Εδώ είναι σαν να πάει να χτίσει ένα σπίτι και να πες ότι ξεκινάω να το χτίζω από τα κεραμίδια προς τα κάτω. Δεν γίνεται, αδερφέ μου. Πρέπει πρώτα να βάλεις το θεμέλιο που είναι ο πρωτογενής τομέας, να βάλεις από πάνω τους τοίχους που είναι ο δευτερογενής, η μεταποίηση, η βιοτεχνία και η βιομηχανία και να φτάσουμε μετά στο τέλος στην παροχή υπηρεσίας και στον υπάλληλο. Άρα όλες αυτές οι διεκδικήσεις που μπορεί να έχουμε, όπως είναι ακριβώς όπως το είπατε, να αυξήσουμε τον πρωτογενή μας τομέα, δεν είναι θέματα που πρέπει να μπουν στο τραπέζι, στο Ευρωκοινοβούλιο για κάθε χώρα. Δεν ξέρω για άλλες χώρες πώς ανταπεξέρχονται σε αυτό το θέμα, αλλά τουλάχιστον για τη χώρα μας, όπως το είπατε. Να σας πω ένα παράδειγμα. Στις προηγούμενες ευρωεκλογές, από το 2019 που έγιναν οι προηγούμενες ευρωεκλογές ως και σήμερα, δεν είχαμε κανέναν ευρωβουλευτή στην Επιτροπή Γεωργίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όταν πήγα στις Βρυξέλλες και λέω, γιατί ρε παιδιά δεν έχουμε εδώ πέρα Έλληνα? Ρώτησα τους Ιταλούς, έτσι. Ναι. Λέω, γιατί κανένας Έλληνας δεν εκδηλώσει το ενδιαφέρον να μετέχει στην Επιτροπή Γεωργίας. Δηλαδή από το 19 ως και σήμερα. Εμείς δεν είχαμε Έλληνα ευρωβουλευτή στην Επιτροπή Γεωργίας. Αποφάσισαν άλλοι για μας, χωρίς εμάς. Και γνωρίζετε πολύ καλά ότι στην Ευρωπαϊκή Ένωση τα συμφέροντα δεν είναι πάντα κοινά. Είναι αντικρουόμενα. Άλλες απαιτήσεις και άλλα τα θέλω των νεοεισερχόμενων χωρών και των χωρών της Βαλτικής και άλλα αυτά τα δικαιώματα και επιδοτήσεις που παίρνουμε εμείς ως παλαιότερες χώρες στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Μάλιστα. Είναι τα περιβόητα λόμπι κιόλας εκεί που παίζουν τα παιχνίδια. Φυσικά αυτό είναι το κυριότερο. Είναι να κάνεις ισχυρά λόμπι. Είναι μέσα στο παιχνίδι και αυτό του. Δεν είναι κακό του να κάνεις λόμπι, έτσι. Λόμπι, ναι. Το κακό είναι να κάνεις όπως έκανε η κυρία Καηλή με τους καταραμένους. Τελικά ήταν το θύμα σε όλη αυτή την υπόθεση. Εντάξει, το να κάνεις όμως λόμπι προς όφελος της χώρας σου, άλλο να κάνεις λόμπι προς όφελος της τσέπης σου. Το να κάνεις λόμπι προς όφελος της χώρας σου δεν είναι κακό. Ναι, σωστά. Είναι στα πλαίσια των συμμαχιών και των ισχυρών συμμαχιών. Σωστά. Για να πάμε λίγο έτσι στα δικά μας εδώ, στην εξωτερική μας πολιτική, η οποία και εκεί, συν όλα τα άλλα έτσι, που έχουμε ήδη πει, πάμε κατά Ισραήλ. Να πούμε καταρχήν για τον πόλεμο Ουκρανίας-Ρωσίας, που έχουμε μια άμεση έτσι, κίνηση κάνει εμείς σαν χώρα, σαν δεξιά κυβέρνηση. Όχι άμεση, εμείς έχουμε πρωθυπουργό, ο οποίος είναι πρωθυπουργός δύο χωρών. Είναι και της Ελλάδας και της Ουκρανίας. Και της Ουκρανίας, που πήγε, επισκέφθηκε τον κύριο Ζελένσκι, του κοιτάξει λαγούς με πετραχίλια, όπλα. Εν τω μεταξύ και εκεί κάντε μια. Πήγε στην Οδυσσό και τώρα θα χάσει και την Οδυσσό, να πούμε, ο Ζελένσκι. Είναι σαν αυτό που ευχήθηκε καλή επιτυχία στη Μαρίνα Σάτι, να πούμε, και βρέθηκε, να πούμε, με αμυγδαλίτιδα. Έβγαλε όμως TikTok, λέει τώρα και Μητσοτάκης, είδατε, λέτε Γκαντέμι, αλλά και ο Ολυμπιακός και ο Παναθηναϊκός προκρίθηκαν. Γατάκια λέει, είδατε γατάκια, λέει, με λέτε Γκαντέμι. Είναι για γέλια ή για κλάματα? Για κλάματα είναι, γιατί δυστυχώς ότι αυτός ο πόλεμος στην Ουκρανία έχει σπαταλήσει δισεκατομμύριων από όλες τις ευρωπαϊκές χώρες, περισσότερο βέβαια τη Νότια Ευρώπη έχει πλήξει, και συνεχίζει να γίνεται αυτό. Η χώρα μας είναι στο επίκεντρο αυτή τη στιγμή, στο μάτι του κυκλώνα απέναντι στη Ρωσία, μια χώρα η οποία είχαμε πολύ αγαστές σχέσεις και φιλικές σχέσεις, τώρα ξαφνικά είμαστε ο εχθρός της Ρωσίας. Τεράστιες εξαγωγές αγροτικών προϊόντων προς τη Ρωσία, έκλεισαν όλα τα γουναράδικα στην Καστοριά, όλες αυτές οι γούνες φεύγουν προς τη Ρωσία. Είχαμε μεγάλες εμπορικές συναλλαγές και στην κυριολεξία, όπως είπαμε και στην αρχή, περί της ακρίβειας. Ένας μεγάλος λόγος της ακρίβειας είναι και αυτή η ιστορία, να πούμε, στην Ουκρανία, και οι κυρώσεις που επιβάλαμε απέναντι στη Ρωσία. Μέσα σε αυτές τις κυρώσεις ήταν να σταματήσουμε να παίρνουμε φθηνό φυσικό αέριο και φθηνό πετρέλαιο. Σταματήσαμε ποτέ να παίρνουμε από τη Ρωσία φυσικό αέριο και πετρέλαιο? Όχι. Αν δεν τη στηριβηθούσα, τι γίνεται? Έχουν αυξηθεί οι εισαγωγές πάλι του ρώσικου.
φυσικού αερίου και πετρελαίου. Απλά η κυβέρνηση Μητσοτάκη έκλεισε τις κάνουλες των αγωγών που ερχόταν φτηνό. Άρχισαν οι κολλητοί όμως της οικογένειας να το κουβαλάν με τα τάγκερ. Φέρνουν πάλι το ρωσικό αέριο και το ρωσικό πετρέλαιο, το οποίο μας το πουλάνε στην πενταπλάσια τιμή. Και φτάσαμε σε ένα σημείο, η μπαταρία της Ελλάδος, της Ευρώπης, φτάσαμε σε ένα σημείο να έχουμε την ενέργεια στα υψηλότερα επίπεδα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είτε είναι ρεύμα, είτε είναι βενζίνη, είτε είναι... Προχθές πήγα μια βόλτα μέσα στη Βουλγαρία, εμείς τους πουλάμε βενζίνη και οι Βούλγαροι πουλούσαν 1,36 το λίτρο, ενώ στην Ελλάδα είχε 2 ευρώ. Στην Κύπρο αυτή τη στιγμή κάνει 1,63. Εμείς τους δίνουμε βενζίνη, έτσι. Και είπατε μια ωραία ότι τα τάγκερ, τα οποία τελικά, ναι, ακριβώς γίνεται η μεταφόρτωση του αερίου και γίνεται στο λακωνικό κόλπο, γιατί άκουσα ότι εξαγριωθήκαν οι Έλληνες εφοπλιστές, γιατί ο κύριος Ερντογάν δημιούργησε πάλι κάποια ναύτεξ εκεί και τους χαλάει όλη τη δουλειά και φοβούνται πώς θα γίνουν οι μεταγγίσεις. Έγινε και αυτό και μου έκανε τρομερή εντύπωση. Για να πάμε τώρα να πούμε για την στα περιβόητα Σκόπια. Τα λέμε Βόρεια Μακεδονία τώρα πλέον, έτσι. Όχι, εμείς τα λέμε Βόρεια Μακεδονία. Αυτοί δεν είναι αυτό που αποκαλούν τη Βόρεια Μακεδονία, αυτοί αποκαλούν τη Σκέτο Μακεδονία. Τι έγινε εκεί με τις εκλογές τώρα, είδα ότι κάποια περίεργα πράγματα συμβαίνουν. Έχουμε τους συνέτερους του Κυριάκου του Βελόπουλου, γιατί ο Κυριάκος ο Βελόπουλος έχει υπογράψει, να πούμε, αδερφοποίηση με το ΒΜΡΟ. Αυτοί ήταν οι κατσαπλάδες, αυτοί οι οποίοι αιματοκύλησαν τη Μακεδονία και τη Θράκη. Το ΒΜΡΟ. Είναι αυτοί οι οποίοι φωνάζουν ότι η πρωτεύουσα της Βουλγαρίας και των Σκοπίων είναι η Θεσσαλονίκη. Μπράβο. Αυτά τα καλά παιδιά τώρα έγιναν κυβέρνηση και το πρώτο μήνυμα που έδωσε ο Πρωθυπουργός τώρα είναι, να πούμε, μίλησε για ενιαία Μακεδονία. Ωραία. Πολύ ωραία. Εντάξει. Μάλιστα. Τι να πω, δεν ξέρω. Είναι οι εθνικιστές, οι υπερεθνικιστές, το ίδιο κόμμα το ΒΜΡΟ. Αυτό είναι παρακλάδι, το ΒΜΡΟ των Σκοπίων είναι παρακλάδι το ΒΜΡΟ της Βουλγαρίας. Υπάρχει ΒΜΡΟ και στη Βουλγαρία με τα ίδια συνθήματα που φωνάζουν ότι η πρωτεύουσά τους είναι η Θεσσαλονίκη. Μάλιστα. Και 1002 άλλα τραγελαφικά. Μάλιστα το έχω καταγγείλει άπειρες φορές. Έχω βγάλει να σηκώνουν πανό, να διαδηλώνουν με αυτό το σύνθημα. Να βγάζουν χάρτες της Μεγάλης Βουλγαρίας, της Μεγάλης Μακεδονίας. Τα θυμόμαστε τότε που γινόταν τα μεγάλα συλλαλητήρια με τη συμφωνία την περιβόητη των Πρεσπών που λέγανε. Που λέγανε. Είχαν πετάξει και, αν θυμάστε, είχαν πετάξει και Φέι Βολάν, να πούμε, στη Φλόρινα. Είχαν κάνει πολλές ιστορίες εδώ το ΒΜΡΟ. Μα δείχνανε όλη τη Χαλκιδική, όλο το λιμάνι της Θεσσαλονίκης, όλα ήταν δικά τους όλα αυτά. Σήμερα έβλεπα πάλι δικό τους χάρτη, να πούμε, δείχνει όλη τη Βόρεια Ελλάδα μέχρι και την Κωνσταντινούπολη όλα δικά τους. Αυτό είναι, μπράβο μας. Εντάξει, καλά βαδίζει η κυβέρνηση, βλέπω ότι έχει... Εν τω μεταξύ, από την άλλη έχουμε και το Ράμα, ο οποίος θα μας επισκεφτεί τώρα. Εκεί ήθελα να σου πω, μπράβο, ναι, είναι και αυτό πάλι, παράλληλα. Έχουμε και την Αλβανία, η οποία και αυτή έχει αλυτρωτικές τάσεις και μιλάει για τη Μεγάλη Αλβανία. Όλοι γύρω μας διεκδικούν, η Αλβανία διεκδικεί. Τα Σκόπια διεκδικούν, οι Βούλγαροι διεκδικούν, η Τουρκία με τη γαλάζια πατρίδα διεκδικεί και εμείς είμαστε το δόγμα τους, δεν διεκδικούμε τίποτα. Ναι, και ούτε πάμε στο διεθνές δίκαιο έστω να κάνουμε μια πρόσβαση εκεί και μια κατάθεση να δούμε τι γίνεται. Δεν πάμε ούτε εκεί, δεν το χρησιμοποιούμε ούτε αυτό. Δεν μας αφήνουν μάλλον να το χρησιμοποιήσουμε. Προχθές, όταν ανακηρύχθηκαν από τον Άριο Πάγο τα κόμματα τα οποία θα συμμετέχουν στις εκλογές, μια μεγάλη εφημερίδα έγραφε για μας, είναι γραφική, λέει, μιλάνε, να πούμε, για κατάργηση της συμφωνίας των Πρεσπών και ζητάνε, λέει, και την αύξηση των χωρικών μιλίων της Ελλάδος. Είμαστε γραφικοί γιατί ζητάμε την αύξηση των χωρικών μιλίων όπως ορίζει, να πούμε, το διεθνές δίκαιο. Το οποίο δεν είπαμε, είναι κατά το δοκούν. Είναι κατά το δοκούν, δυστυχώς. Τι να πω. Και συνάμα, έχετε ο κ. Ράμα. Και βγαίνει η Νέα Δημοκρατία και βάζει τον κύριο Μπελέρη υποψήφιο ευρωβουλευτή. Μα το ζήτημα είναι ότι ο Μπελέρη είναι υποψήφιος ευρωβουλευτής της Νέας Δημοκρατίας. Πώς γίνεται αυτό το πράγμα? Είναι στη φυλακή ο Μπελέρη και έρχεται εδώ ο Ράμα, ο οποίος μιλάει για τη Μεγάλη Αλβανία, ο οποίος έχει. Να σας πω κάτι, αν θα έχουμε οποιοδήποτε γεγονός που δεν πιστεύω ότι θα έχουμε και ευελπιστώ να μην έχουμε με την Τουρκία. Και ξέρετε γιατί το λέω με τον εξής γνώμονα ότι δεν θα έχουμε. Γιατί πλέον ένα κράτος όταν ξεπουλέται και όταν το έχω βγάλει στη λαϊκή, να πούμε,
στα διάφορα ταμεία ανάκαμψης και δεν ξέρω και εγώ τι άλλο, και πουλάς τα πάντα, ξεπουλάς τα σημικά του. Λίγες μαρίνες έχουν αγοράσει οι Τούρκοι. Γιατί να έρθουν να μας πολεμήσουν όταν μπορούν να μας αγοράσουν? Πάνε στο Μητσοτάκη και του λένε: έλα εδώ ρε φίλε, θέλω αυτό, πόσο τα δίνεις? Να πούμε, Μητσοτάκης θα τα δώσει όλα, δεν έχει ενδιασμούς. Δεν πουλάμε τίποτα σε κανένα Ρώσο επενδυτή. Οι Ρώσοι ήρθαν εδώ πέρα και μας δίνουν 150 εκατομμύρια για να νοικιάσουν τον ΟΣΕ και να αναβαθμίσουν το δίκτυο και να φέρουν καινούργια τρένα. Δεν το δώσαμε στους Ρώσους. Το δώσαμε για 45 εκατομμύρια στους Ιταλούς. Το πουλήσαμε. Οι Ρώσοι μας δίνουν 150 εκατομμύρια του χρόνου. Εμείς πουλήσαμε τον ΟΣΕ με 45 εκατομμύρια στους Ιταλούς και τους πληρώνουμε 45 εκατομμύρια κάθε χρόνο, να πούμε, για να πηγαίνουν τα τρένα στις άγονες γραμμές. Και είχαμε το δυστύχημα των τεμπών γιατί δεν αναβαθμίστηκε το δίκτυο. Τι να πω τώρα? Έχω στείλει 10 επιστολές και στην Ιταλία, γιατί σας είπα από την αρχή ότι έχουμε αδερφοποίηση με το κίνημα 5 αστέρων που ήταν κυβέρνηση της Ιταλίας σχετικά με την αναβάθμιση του δικτύου. Έχω στείλει στην πρέσβη της Ιταλίας εδώ στην Ελλάδα και της λέω: είναι μέσα στα πλαίσια της συμφωνίας, δεν κάνατε τίποτα για την αναβάθμιση του δικτύου. Και μάλιστα το έλεγα όχι γι' αυτό, στην κυριολεξία δεν πήγαινε το μυαλό μου ότι θα γίνει τέτοιο μεγάλο δυστύχημα. Είχαν κόψει τότε τις συγκοινωνίες από τον Εύρο όπου ζω εγώ μέχρι και την Καβάλα. Γιατί ήταν κακό το δίκτυο. Και γι' αυτό το λόγο ήταν που έστειλα τις επιστολές για το δίκτυο. Αλλά λες και ήμουν μάντης κακών μελούμενων. Τι να πω, και μέχρι σήμερα δεν έχει γίνει τίποτα. Παρότι απολύτως τίποτα. Συνεχίζουμε να είμαστε έτσι στην τύχη να πηγαίνουν τα τρένα μας. Μέχρι σήμερα. Τώρα μου στείλανε μια ερώτηση. Είχατε κάνει συνεργασία με το ΕΠΑΜ κάποτε? Και ποια ήταν, τι αποκομίσατε έτσι από αυτό, ξέρω εγώ, μέχρι σήμερα? Θεωρώ ότι ήταν μια καλή συνεργασία, η οποία όμως για διαφόρους λόγους που δεν οφείλονται σε εμάς, οφείλονται στην κυριολεξία, στην ιδιοσυγκρασία του Δημήτρη του Καζάκη, δεν μπόρεσε να συνεχιστεί. Κακώς, γιατί εσείς, ας το πούμε μικροί εντός εισαγωγικών, θα πρέπει να ομαδοποιηθείτε για να γίνετε πιο ισχυροί. Να ξεκαθαρίσω κάτι. Εγώ πάντοτε ήμουν υπέρ των συνεργασιών και βλέπετε ότι και σε διεθνές επίπεδο και σε ελληνικό επίπεδο και πάλι τώρα μετέχουμε σε ένα συνασπισμό κομμάτων μαζί για μια ελεύθερη Ελλάδα και με το κόμμα των Ελλήνων κυνηγών και αλλιέων. Πάντοτε είχα την εξής θεωρία, σωστό ή λάθος θα το κρίνει να πούμε ο κόσμος. Έλεγα ότι γιατί να έχουμε κάποιον επικεφαλής, να μην υπάρχει κανένας επικεφαλής, να είμαστε όλοι επί ίσης όρης και να είμαστε όλοι να συναποφασίζουμε. Κατεβαίνουμε τώρα αυτή τη στιγμή 3 πρόεδροι, δεν υπάρχει κανένας επικεφαλής. Συμπροεδρεύουμε και συνδιοικούμε και οι 3 ομότιμα. Δεν μπορεί σε μια συνεργασία ο ένας να κάνει τον αναβάτη και ο άλλος να κάνει τον μουλάρι. Ναι, σωστά. Και σε κάποια στιγμή αυτή ήταν η αιτία που δεν μπορέσαμε να τα βρούμε στις προηγούμενες εκλογές με τον Δημήτρη τον Καζάκη και μείναμε εκτός εκλογών, δεν κατεβήκαμε καθόλου στις εκλογές. Ήταν ότι ο Καζάκης θεωρούσε ότι εγώ πρέπει να είμαι πάνω από όλους σας. Όλοι κάτω από μένα, εγώ επικεφαλής και ελάτε όλοι κάτω από μένα να πούμε. Όχι, δεν γίνεται έτσι. Και δεν είναι. Τώρα για το συγκεκριμένο δεν μπορώ να πω, αλλά και με άλλες συνεργασίες τις οποίες έχω ζήσει και εγώ εδώ στον τόπο μας, βλέπουμε ότι πραγματικά η συνεργασία είναι κάτι πολύ δύσκολο, γιατί ο καθένας θέλει να είναι αρχηγός. Ο καθένας θέλει να έχει την τιμή του Προέδρου, ο καθένας θέλει να έχει. Άρα δεν μπορεί να γίνει συνεργασία έτσι, δυστυχώς. Και ίσως είναι αυτό το τελικά η τροφή η οποία τρέφει όπως είναι οι κυβερνώντες. Εμείς τα καταφέραμε. Αυτή τη φορά κατεβήκαμε 3 κόμματα μαζί με αυτούς ακριβώς τους όρους, ότι κανένας δεν θα είναι πιο ίσος από τους ίσους. Είμαστε ακριβώς όλοι συναποφασίζουμε, συνδιοικούμε. Θα μας δείτε στις διακαναλικές, θα μετέχουμε και οι 3 πρόεδροι και όλα γίνονται επί ίσης όρης. Εύχομαι πραγματικά ο αγροτικός πληθυσμός να σας τιμήσει δεόντως, όπως πρέπει να σας τιμήσει, γιατί είσαστε η φωνή τους, αν το καταλάβουν αυτό. Δεν ξέρω αν μπορέσουν να το καταλάβουν, γιατί υπάρχουν και οι μεγαλοεργάτες εκεί, οι οποίοι έχουν τα ενία στον αγροτικό πληθυσμό, οι οποίοι μετακινούν έτσι τους αγρότες, τους βλέπουμε πότε τους μετακινούν, πότε τους σταματάνε, τους πισωγυρίζουν, όπως θέλουν τους κάνουν. Ας ελπίσουμε ότι η αγροτιά, δηλαδή αυτός ο κακομοίρης που θα πάει, έχει ένα χωράφι, έχει μια μικρή έκταση, γιατί οι μεγαλογρότες δεν τους βγάζουμε εκτός περισσότερους, γιατί είναι στους ολιγάρχες ανοίγουν αυτοί. Τουλάχιστον η αγροτιά ή οι άλλοι να σας τιμήσει για να μπορέσετε να βγάλετε φωνές πολλές, να μπουν εκεί μέσα, να φωνάξουν, να διεκδικήσουν για ένα καλύτερο αύριο,
για όλη την αγροτιά, έτσι, για όλη την Ευρώπη, περισσότερο και στη χώρα μας, όπου είπατε ότι ό,τι και να σπείρουμε, ό,τι και να βάλουμε και στην πέτρα να ρίξουμε σπόρο, θα ανθίσει. Από το στόμα σας και στο Θεού τα αυτή. Θα πω όμως κάτι τελευταίο. Στην Ολλανδία πριν από 3 χρόνια είχαμε τις μεγαλύτερες αγροτικές κινητοποιήσεις. Μεγαλειώδεις αγροτικές κινητοποιήσεις. Είχε ξεσηκωθεί το σύμπαν. Οργώσαν τους δρόμους. Πετούσαν κοπρίες στα κυβερνητικά κτίρια. Ήταν επί μήνες στους δρόμους. Τι κατάφεραν? Τίποτα. Όταν είδαν ότι δεν καταφέρνουν τίποτα, τι κάναν? Καθίσαν και φτιάξαν αγροτικό κόμμα. Κατεβήκαν στις περιφερειακές εκλογές, πήραν το μεγαλύτερο μέρος των περιφερειακών, κατεβαίνουν στις εθνικές εκλογές, έχουν αυτή τη στιγμή 7 έδρες, ελέγχουν καταστάσεις, ελέγχουν το Υπουργείο Γεωργίας και ήταν οι μόνοι που δεν βγήκαν τώρα στις αγροτικές κινητοποιήσεις όταν όλοι οι Ευρωπαίοι ήταν στους δρόμους, οι Ολλανδοί δεν ήταν, άρα έχουν λύσει τα προβλήματά τους. Μπράβο. Αυτό λέω, ότι η Ένωση είναι η ισχύς, αλλά πώς θα μπορούμε να το δώσουμε να το καταλάβει ο κόσμος αυτό το πράγμα? Δεν ξέρω. Όταν τα προβλήματα είναι πολιτικά, οι λύσεις πρέπει να είναι πολιτικές. Γι' αυτό φτιάξαμε το δικό μας πολιτικό φορέα, για να διεκδικήσουμε, να λύσουμε τα πολιτικά προβλήματα. Τι να πω. Και έτσι κλείνοντας, θα ήθελα πάλι ένα δικό σας σχόλιο, γιατί είστε άνθρωπος με ανοιχτή σκέψη και βλέπετε τα πράγματα πολύ διαφορετικά. Βλέπουμε τι γίνεται κάτω στο Ισραήλ, αγαπητέ κύριε Βάκη, την γενοκτονία. Βλέπουμε, δεν ξέρω εκεί πώς μπορεί να σταματήσει η χώρα μας. Εμένα με στεναχωρεί ότι δεν παίρνει θέση. Είναι υπέρ του Ισραήλ, φαίνεται μέχρι τώρα, τουλάχιστον δεν μιλάει ανοιχτά. Και περιμένουμε με τη σκανδάλη να μπουν στη Ράφα και για 1,5 εκατομμύριο κόσμο. Δεν ξέρω εκεί τώρα τι μπορεί να γίνει και η χώρα μας, γιατί παίρνει τέτοιες θέσεις. Εγώ θα πω το εξής. Αν αυτό το οποίο συμβαίνει σήμερα στο Ισραήλ συνέβαινε το 10% αυτού στην Ουκρανία, το τι θα γινόταν? Δείτε πόσα νεκρά παιδάκια έχουμε όλο αυτό το διάστημα με τις σειράξεις. Όχι σειράξεις, πρόκειται για σαφέστατη γενοκτονία, να πούμε, των Ισραηλινών απέναντι στους Παλαιστίνιους. Και δεν ανοίγει ρουθούνη. Δεν ανοίγει ρουθούνη. Ενώ ο Πούτιν, λειτουργώντας χειρουργικά, και είδαμε έναν πόλεμο στην κυριολεξία με τους λιγότερους νεκρούς αμάχους όλων των υπολείπων πολέμων που γνωρίζαμε. Δηλαδή, ο βομβαρδισμός, ο νατοϊκός βομβαρδισμός της Ιουγκοσλαβίας είχε πολύ περισσότερους νεκρούς αμάχους από ό,τι έχει, να πούμε, ο πόλεμος Ρωσίας-Ουκρανίας. Και όμως βλέπετε ότι έχει στραφεί όλη η Δύση απέναντι στη Ρωσία. Βλέπουμε όλα τα πληρωμένα παπαγαλάκια να ουρλιάζουν και να ορίονται κατά της Ρωσίας και κατά του Πούτιν, και κανείς δεν μιλάει για το Ισραήλ. Που αυτοί που σκοτώνονται καθημερινά είναι ίσως αυτοί που σκοτώνονται σε ένα τρίμηνο, να πούμε, στη Ρωσία. Δυστυχώς, γιατί το Ισραήλ, αγαπητέ φίλε Βάκη, ελέγχει τους πάντες και τα πάντα. Δυστυχώς. Γιατί... Τι είπας? Ναι, ακριβώς εγώ το λέω. Και έτσι ακριβώς είναι, αυτό είναι. Γιατί πραγματικά η Ευρώπη έπρεπε να έχει ταρακουνηθεί ολόκληρη, στη θέμελα, για αυτό που γίνεται εκεί κάτω, αλλά βλέπετε δεν μιλάει κανένας. Όχι, έχουμε να κάνουμε με 2 μέτρα και 2 σταθμά. Ναι, γιατί για τον πόλεμο που έγινε με τη Ρωσία και συνεχίζεται η Ουκρανία, αμέσως πήραμε μέτρα, αμέσως όλη η Ευρώπη εναντίον της Ρωσίας, αμέσως θα πήρανε να σταματήσουμε το αέριο, να σταματήσουμε το ένα. Για το Ισραήλ τι γίνεται? Τίποτα. Ξέρετε κάτι, εγώ έχω τώρα, μου ήρθε η εξής απορία. Αν αύριο έχουμε εκλογές στην Αμερική, έτσι, που θα έχουμε εκλογές στην Αμερική, χάσει ο Biden τις εκλογές και ξανάρθει στην εξουσία ο Τραμπ, ο Ντόναλντ Τραμπ, ο οποίος αποκαταστήσει την επόμενη μέρα τις καλές σχέσεις που είχε πάντοτε με τον Βλαντιμίρ Πούτιν. Εκεί τι γίνεται? Όλα αυτά τα πεκινουά της Ευρώπης που έτρεχαν να γλύψουν, να μην πω τι, του Biden, ποιος θα είναι ο ρόλος τους στην παγκόσμια πολιτική σκακέρα? Θα χαθούν, εγώ πιστεύω. Δεν θα έχουν κανένα λόγο ύπαρξης. Ίσως και γι' αυτό κάποιοι να προσπαθούν να δραπετεύσουν σε κάποια θέση στην Ευρώπη ή στο ΝΑΤΟ. Ναι, κατάλαβα τι λέτε. Ελπίζω και οι ακροατές το κατάλαβαν αυτό που είπατε. Κάποιοι έχουν λοκάρει τη θέση του Σόλτς ή τη θέση του Σόλτεμπεργκ. Μπράβο, σωστά. Ναι, έχετε απόλυτο δίκιο. Γιατί η σκακέρα εκεί
γέρνει. Μου έκανε εντύπωση η δήλωση του Biden ότι εναντίον του Ισραήλ, ότι μην τολμήσεις και μπεις στη Ράφα. Θα μείνεις μόνος σου. Θα μείνεις μόνος σου. Ναι, αυτό κάτι λέει. Εκλογές έχει. Έχει εκλογές. Θα στρέψει να πούμε όλο τον αμερικανικό λαό απέναντι του. Ήδη έχει έναν πόλεμο, στον οποίο στην ουσία είναι πόλεμος μεταξύ του ΝΑΤΟ και της Ρωσίας. Δεν είναι πόλεμος της Ουκρανίας. Απλά το ΝΑΤΟ πολεμάει στην Ουκρανία ως τον τελευταίο Ουκρανό. Ναι, σωστά. Ναι. Ας ελπίσουμε βέβαια αυτό να τελειώσει γρήγορα, γιατί ο Γάλλος, ο Μιτεράν, θέλει να κάνει και ευρωπαϊκό στρατό. Θέλει να στείλει, να βάλουμε και να στείλουμε και κόσμο. Εντάξει, τώρα γελιότητες να πούμε, με τις οποίες δεν συμφώνησε κανένας Ευρωπαίος, να πούμε, μόνος του τα λέει, μόνος του τα ακούει, δεν ξέρω προς ποια κατανάλωση λέγονται όλα αυτά. Ένα σκυλάκι επικοινωνία έπαιρνανε και αυτός, αν γίνει κανένα το πισωγύρισμα. Έχουμε πολλά, απλά παλεύουν μεταξύ τους να πούμε για το ποιο θα αποδειχθεί το πιο υπάκου. Ναι, και να προστατευτούν από την κραυγή των λαών περισσότερο, οι οποίοι οι λαοί υποφέρουν από όλα αυτά. Έτσι. Οι λαοί πληρώνουν την ύφη. Μα ήδη την πληρώνουμε την ύφη, και σας είπα και προηγουμένως, αυτή τη στιγμή έχουμε την ακριβότερη ενέργεια, είτε πρόκειται για ηλεκτρικό ρεύμα είτε πρόκειται για πετρέλαιο, και ξέρετε, το κόστος παραγωγής έρχεται από εκεί, έρχεται από την ακριβή ενέργεια. Η ενέργεια είναι το ίμιση του κόστους της παραγωγής. Μπράβο, όπως το είπατε, η ενέργεια είναι αυτή που δίνει, και το νερό. Έχουμε και με το νερό τώρα προβλήματα. Βλέπω αρχίζουμε λειψιδρίες. Θέλουν να δυτικοποιήσουν το νερό πάλι για να οικονομήσουν πάλι. Ήδη ξεκίνησαν στη Θεσσαλία, να πούμε, στα πλημμυρισμένα, να πούμε, και το ιδιωτικοποίησαν. Αυτή η εταιρεία η Ολλανδική που ήρθε εκεί για να εκπονήσει αυτό το σχέδιο, αυτή αγόρασε, να πούμε, το ΣΤΟΕΒ, να πούμε, της Θεσσαλίας. Αλλά θέλω να πω το άλλο. Αυτό είναι νέο που μας λέτε τώρα, δεν το ήξερα. Ναι. Ήδη έχουμε την πρώτη ιδιωτικοποίηση νερού, να πούμε, στη Θεσσαλία. Μια Ολλανδική εταιρεία, αυτή η οποία εκπώνησε το σχέδιο για την αποκατάσταση της Θεσσαλίας, αγόρασε και το νερό. Αλλά εδώ, χρόνια τώρα το φωνάζουμε, ότι ο τρίτος παγκόσμιος πόλεμος ενδέχεται να γίνει για το νερό. Όπως είπατε, θα έχουμε λειψιδρίες, θα έχουμε προβλήματα με το νερό. Στην Ελλάδα, αντί το νερό να είναι αξιοποιήσιμο, να είναι πηγή ενέργειας, να έχουμε φτιάξει όλα αυτά τα χρόνια τις υποδομές ώστε να εκμεταλλευτούμε το νερό. Κάθε φορά που βρέχει, το νερό γίνεται εχθρός μας, μας πνίγει, μας καταστρέφει, μας γκρεμίζει τα σπίτια μας, πλημμυρίζει τα χωράφια μας, πνίγει τα ζώα. Είναι εχθρός μας το νερό και προσπαθούμε να το πετάξουμε στη θάλασσα, να το διώξουμε. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Η έλλειψη υποδομών. Είναι η έλλειψη υποδομών ακριβώς. Εδώ εμείς αντιμετωπίζουμε στον Εύρο που είμαι εγώ ένα τεράστιο πρόβλημα. Όλα αυτά τα χρόνια παίρναμε νερό και είμαστε ο δεύτερος κάμπος της Ελλάδος μετά τη Θεσσαλία, έτσι. Ναι. Το νερό όπως που ποτίζαμε εδώ στον Εύρο ήταν από τον Άρτα ποταμό, ο οποίος περνά από τη Βουλγαρία και έρχεται στην Ελλάδα και φτάνει στη θάλασσα. Οι Βούλγαροι έχουν κάνει ένα τεράστιο φράγμα ακριβώς πάνω στα σύνορα και κρατάνε το νερό. Φέτος μας λένε, εμείς δεν είχαμε ιδέα ότι υπάρχει κάτι τέτοιο. Μας εμφανίζουν μια συμφωνία ότι το νερό που σας δίναμε εμείς όλα αυτά τα χρόνια, τα προηγούμενα χρόνια, ήταν απόρρια πολεμικής αποζημίωσης για τις βλάβες που προκαλέσαμε στην Ελλάδα κατά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Και παίρναμε νερό εν είδη αποζημίωσης. Ναι, αλλά αυτή η συμφωνία λήγει φέτος τον Ιούνιο. Άρα οι Βούλγαροι μας λένε ότι εμείς δεν πρόκειται να σας δώσουμε νερό αν δεν πάμε σε νέα συμφωνία με νέους όρους. Ποιοι θα είναι οι νέοι όροι? Θα ζητήσουν χρήματα ανακυβικό νερού. Δηλαδή έχουν κλείσει τη φυσική ροή του ποταμού, έχουν κάνει φράγματα και μαζεύουν το νερό αυτοί οι ίδιοι. Μαζεύουν το νερό και έχουν από δίπλα και υδροελεκτρικό εργοστάσιο το οποίο το εκμεταλλεύονται και παράγουν ρεύμα. Αυτό στέκει νομικά, να το πω έτσι, δεν ξέρω. Απορία είναι. Δηλαδή, νομικά πρέπει να στέκει. Πρέπει να στέκει. Το ζήτημα είναι ότι βάσει της συνθήκης που είχαμε ήταν υποχρεωμένοι να μας αφήνουν να κρατάνε στους αποθέτες έως 50% νερό και το υπόλοιπο να το μολάνε, να πούμε, και να περνάει, να πούμε, να γεμίζουν οι διόρυγες και να ποτίζουμε και εμείς τα χωράφια μας. Τώρα δεν ξέρω από εκεί και πέρα να πούμε. Όταν ήρθε ο Υπουργός Εξωτερικών εδώ στον Εύρο, προφασίστηκε ότι δεν υπάρχει κυβέρνηση στη Βουλγαρία, δεν έχουν πάει σε εκλογές. Και άρα δεν υπάρχει κάποιος με τον οποίο μπορεί να μιλήσει σοβαρά. Το θέμα είναι όμως ότι τον Ιούνιο λήγει η σύμβαση και δεν ξέρω τι θα γίνει με αυτές τις παραγωγές οι οποίες ήδη έχουν σπαρθεί, αν θα αναγκαστούν να μετατραπούν σε εξαιρικές. Αντιλαμβάνεστε τι σημαίνει αυτό? Ότι ένα στρέμμα ποτιστικής γης μπορεί να έχει 1 χιλιάρικο αξία και αν μετατραπεί σε εξαιρική να πέσει στα 100. Άρα αγρότης πώς φεύγει και παρατάει τη γη του. Και γεμίζει ο τόπος φωτοβολταϊκά στη συνέχεια. Σωστά.
Νομίζω ήταν πάρα πολύ ενδιαφέροντα αυτά τα οποία συζητήσαμε, κύριε Βάκη. Σας ευχαριστώ καταρχήν πάρα πολύ. Σαν επίλογο, θέλω να μου πείτε, εσείς σαν ΑΚΕΛ, με τις εργασίες που έχετε, τι προσδοκάτε και τι ελπίζετε έτσι για αυτές τις ευρωεκλογές, οι οποίες, να πω ότι δεν θα είναι μόνο καθαρά ευρωπαϊκές εκλογές για τη χώρα μας, θα έχουν και ένα θέμα εθνικών εκλογών. Έχω την εντύπωση αυτή, δεν ξέρω αν την αισθανίζετε. Κοιτάξτε, για μας, για τον αγροτικό κόσμο, το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο είναι πολύ πιο σημαντικό από το εθνικό. Όλες οι αποφάσεις που παίρνονται στο κάτω-κάτω της γραφής, δεν έχουμε τίποτα άλλο κοινό με την Ευρωπαϊκή Ένωση πλην της κοινής αγροτικής πολιτικής. Ακόμα και το νόμισμα που είναι κοινό, υποτίθεται, κάποιες χώρες δεν έχουν, δεν είναι στο ευρώ. Η Βουλγαρία, για παράδειγμα, δεν είναι στη ζώνη του ευρώ. Εμείς αυτό που ευελπιστούμε σίγουρα το μεγαλύτερο αριθμό εκλεγμένων ευρωβουλευτών. Στρατιώτη μου, στον πόλεμο αν πας για να πεθάνεις, στρατιώτη μου για πόλεμο δεν κάνεις. Και να πω και κάτι τελευταίο. Αν και αυτή τη φορά οι αγρότες φοβηθούν τις μέλισσες, δεν θα γευτούν ποτέ το μέλι. Πολύ σωστό. Πολύ ωραίο αυτό που είπατε. Πάρα πολύ ωραίο. Εγώ από τη μεριά μου και ο σταθμός να σας ευχαριστήσει από καρδιάς. Νομίζω είχαμε μια πολύ ωραία συζήτηση, η οποία έχει γραφτεί και θα ανεβεί και στο YouTube, έτσι για να την ακούσει όποιος δεν μπορεί να την ακούσει. Θα την ανεβάσουμε και στα social media τα δικά μας. Εννοείται. Εγώ θα ήθελα να σας ευχαριστήσω με τη σειρά μου, γιατί μέσα σε όλη αυτή την καταχνιά, την αντιδημοκρατική καταχνιά που ζούμε, που βιώνουμε στην Ελλάδα, ο σταθμός σας και εσείς είσαστε μια όαση δημοκρατίας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σας λόγια. Σας εύχομαι ό,τι καλύτερο. Καλή συνέχεια και καλό κουράγιο σε όλο τον κόσμο. Να είστε καλά. Όλα ξέρω γιατί γίνονται και πως λειτουργούν. Το μυαλό μου με βοήθησε να καταλαβαίνω. Οι ευαίσθητοι αμήνονται στη ζωή κι αργούν. Και η λαχτάρα του συνήθισε να πατάει το φρένο. Μα εγώ μιλάω για δύναμη της αγάπης, ισοδύναμη και ζητάω προτεραιότητα, φύση, θέση και ιδιότητα. Εγώ μιλάω για δύναμη της ελπίδας, ισοδύναμη και γυρνάω στην αθωότητα, την παλιά μου την ταυτότητα. Όλα ξέρω τι σημαίνουνε και τι εννοούν. Το μυαλό μου με συντόνισε στο καινούριο μήκος. Οι ευαίσθητοι παθαίνουνε και παρανοούν. Λες κι ο κόσμος το κανόνισε να γλιτώνει ο λύκος. Μα εγώ μιλάω για δύναμη της αγάπης, ισοδύναμη και ζητάω προτεραιότητα, φύση, θέση, ιδιότητα. Εγώ μιλάω για δύναμη της ελπίδας, ισοδύναμη και γυρνάω στην αυτότητα, την παλιά μου την ταυτότητα. Φίλοι μου ακροατές, και σήμερα φτάσαμε στο τέλος της εκπομπής μας. Είχαμε μια πολύ ωραία συζήτηση με τον πρόεδρο του Αγροτικού Κτηνοτροφικού Κόμματος Ελλάδος, τον κύριο Βάκη Τσιαμπανίδη. Νομίζω καλύψαμε ένα μεγάλο εύρος της συζήτησης από τα προβλήματα των αγροτών, την εσχροκέρδεια, τα εσωτερικά μας, εξωτερικά μας, τα πάντα. Ήταν μια πολύ ωραία συζήτηση. Ευχαριστούμε μέσα από την καρδιά μας τον κύριο Τσιαμπανίδη που ήταν στην εκπομπή μας. Εμείς ραντεβού καλώς εχόντως των πραγμάτων την επόμενη Παρασκευή. Χρόνια πολλά και πάλι φίλοι μου ακροατές, να είστε όλοι γεροί και δυνατοί. Καλή σας νύχτα.